Jiao Sao στα κινέζικα, στα καντονέζικα είναι το χέρι που τρέχει, το running hand. Και το Jip-Sao στα καντονέζικα είναι το χέρι που πιάνει. Είναι δύο τεχνικές. Εδώ βασικά τι θέλουμε να εκπαιδεύσουμε. Θέλουμε να εκπαιδεύσουμε στο Chi-Sao το να μην κυνηγάμε τα χέρια. Υπάρχει μια παρεμία που χρησιμοποιούν στο Chi-Sao. Πολλές δηλαδή, αλλά αυτό το συγκεκριμένο είναι μη κυνηγάς τα χέρια. Ποτέ δεν πρέπει να κυνηγάμε τα χέρια. Οπότε, ας πούμε, τώρα κάνουμε Lok-Sao. Έχουμε συνεχόμενη ευθεία ενέργεια. Τώρα εγώ ξαφνικά θα βγάλω το χέρι μου. Okay? Και θα κάνω μια κίνηση που είναι κάπως κυκλική και λέγεται Jiao-Sao. Αλλά όταν φεύγω από το κέντρο, δεν θέλω βέβαια να φύγω από το κέντρο γιατί θα με χτυπήσει, αλλά μόνο για αυτό το συγκεκριμένο λόγο φεύγω από το κέντρο, είναι για να δω εάν η ενέργεια του είναι σωστή, παραμένει το χέρι στο κέντρο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή πιο πολύ αν να παραμένει το χέρι στο κέντρο. Οπότε, όταν εγώ, κάνω το Jiao-Sao, το χέρι του δεν πρέπει να φύγει από το κέντρο. Αυτό μου λέει ότι διατηρεί το κέντρο του. Εγώ μετά, το χέρι που κάνει Jiao-Sao, θα κάνω μια γροθιά προς το κέντρο του. Εδώ, την ίδια στιγμή, θα πιάσει το χέρι μου με το Tan-Sao, το Jip-Sao δηλαδή. Το κάνω λίγο με ένταση αυτό, γιατί πρώτον θέλω να δοκιμάσω και τη δομή. Αν έχει καλή δομή, δεν πρέπει να έχει το χέρι του να κλατάρει τη στιγμή που κάνω τη γροθιά. Οπότε μου λέει ότι, έχει και σωστή ενέργεια, δεν φεύγει το χέρι του και έχει και καλή δομή. Οπότε, μετά μπορώ από εδώ να το ξεχωρίσω το χέρι μου και βλέπω το χέρι του παραμένει στο κέντρο, πολύ καλά. Τώρα θα έρθω από κάτω προς το κέντρο του, έτσι. Και την ίδια στιγμή που το πιάνει το χέρι. Οπότε θα το ξανακάνω. Το Tan-Sao θα κάνω πρώτα, το χέρι που είναι από κάτω. Jiao-Sao, έχει ένα Fok-Sao τώρα εδώ. Παραμένει το Fok-Sao. Εγώ είχα ένα Tan-Sao. Χτυπάω και την ίδια στιγμή μου πιάνει το χέρι. Και τώρα το Fok-Sao μου θα ξεκολλήσει να κάνει το Jiao-Sao. Το χέρι του παραμένει στο κέντρο, είναι Tan-Sao. Και εγώ τώρα θα φάω Tan-Sao και θα μου το πιάσει με Fok-Sao. Και με αυτόν τον τρόπο αλλάζουν και πλευρά. Okay. Την ίδια στιγμή, δηλαδή θέλει και λίγο timing. Δεν θα είναι τηλεγραφικό, θα πρέπει να περιμένει. Okay. Θέλουμε να χτυπήσουμε στο κέντρο. Δεν θέλουμε να χτυπήσουμε μακριά το κέντρο, για να έχουμε σωστή ενέργεια και εμείς και να δοκιμάσουμε τη δομή. Έτσι εκπαιδεύουμε και φτιάχνουμε τη δομή. Okay. Okay. Τώρα θα καλύψουμε μια άλλη παρέμβεια που θέλουμε δηλαδή τη στιγμή που ξεκολλάει ένα χέρι, πρέπει το χέρι να πηγαίνει μπροστά, ευθεία. Και αυτό λέει, όταν ξεκολλάνε τα χέρια, ότι αμέσως πρέπει μια κίνηση μπροστά. Αυτό τι μου λέει τώρα, ότι έχει σωστή ενέργεια. Τώρα, εφόσον έμαθε ο μαθητής, μαθαίνει να μην φεύγει από το κέντρο, okay, τώρα θα πρέπει να μάθει να έχει σωστή ενέργεια, το οποίο η σωστή ενέργεια είναι ευθεία. Okay. Και αυτό λέγεται τα χέρια ξεκολλάνε, η όθηση μπροστά. Όταν τα χέρια ξεκολλάνε, όθηση μπροστά. Okay, so we previously worked the Jiao-Sao and the Jip-Sao, and of course the proverb that says not to chase the hands. Okay. Now we're going to cover another proverb which says hands off, thrust forward. Okay. So I need to know that my partner has the proper energy, which the proper energy is forward. So when my hand releases, his reaction and his energy should be going forward. So his reaction should be to strike. Okay, so that tells me he has the right energy. He's not chasing my hands, okay, and he's covering a very important principle. Okay, so hands off, thrust forward. Hands off, thrust forward.
So now we're going to add the jigsaw and the jiao sao. So hands off, thrust forward. Now he catches. Okay? Hands off, thrust forward. He catches. So now he has to do everything, right? Proper. Θα πάμε πίσω στο να μην κυνηγάμε τα χέρια. Τώρα καμιά φορά κάποιος μπορεί να μας πιέζει είτε προς τα έξω, αντί για ευθεία, έτσι, ή προς τα κάτω με το fox out. Μπορεί να πιέζει προς τα έξω με το ταν ή το fox out να μας πιέζει προς τα κάτω. Okay. Εμείς πρέπει να προσπαθήσουμε να μην κυνηγάμε την κακιά ενέργεια. Okay. Γιατί άμα εγώ τον πιέζω και πάει μαζί μου, δεν θα πρέπει να ακολουθεί. Δηλαδή κάποια αντίσταση θα βάλει, γιατί δεν θα με αφήσει βέβαια τελείως να του ανοίξω το χέρι. Οπότε τη στιγμή που αισθάνεται κάτι, μπορεί να αισθάνεται κάτι να πιέσει προς τα έξω, αυτός ο παρτνέρ μου θα βάλει μια αντίσταση, αλλά άμα είναι υπερβολική, θα πρέπει να κάνει το running hand και να γυρίσει πάλι στο κέντρο. Να μην κυνηγάει την κακιά ενέργεια. Εγώ μπορώ να του βάζω πολύ πίεση προς τα έξω. Αλλά αυτός θα πρέπει να επανέλθει στο κέντρο. Και μετά κάνω το fox out, κάνω το catching hand. Οπότε μετά μπορεί το fox out να πιέσει προς τα κάτω, πολύ, δεν θα ακολουθήσει, θα επιστρέψει, θα κάνει το running hand για να γυρίσει στο κέντρο. Έτσι. Οπότε το tan sao πιέζει, κάνει το run, εγώ κάνω το catch. Okay. Οπότε το fox out πιέζει, κάνει το jiao sao, κάνω το jip sao. Δεν κυνηγάει την ενέργειά μου. Αυτό μπορεί να είναι και παγίδα πολλές φορές. Επίτηδες καμιά φορά μας πιέζουν για να βάλουν αντίστοιχη ή για να μας ανοίξουν για να μας χτυπήσουν. Ή πολλές φορές να μας αφήσουν γρήγορα να φύγουν για να μας χτυπήσουν. Οπότε πρέπει να προσέξουμε για να μην είναι και παγίδα, αλλά σχέτως αν δεν είναι παγίδα, δεν πρέπει να κυνηγάμε τα χέρια, γιατί μπορεί να έχει απλώς μια κακιά ενέργεια. Οπότε εμείς δεν πρέπει να ακολουθούμε την κακιά του ενέργεια, πρέπει να έρθει αμέσως στο κέντρο. Ξανά επιστρέψουμε στο κέντρο. Στο πιέζω προς τα κάτω, πρέπει να γυρίσει στο κέντρο. Okay, so we're going to do, again, we're going to do the proverb that says, don't chase the hands. So, for instance, if the tan sao pushes out, we add some resistance, but not too much. We don't want to chase someone's bad energy. So, when someone's pushing out too far, we want to run back towards the center. If someone's fox sao is pushing down too much, we want to run back to the center. We don't want to chase someone's bad energy. We don't want to chase someone's bad energy. Okay? It could be a trap. So, if someone's doing this on purpose to set a trap, for the same reason, we don't chase the hands. We don't chase the bad energy. Okay? So now we're both doing the same. We're both working on something. So I'm pushing out. He has to run back, and then I have to catch. Okay? I push down. He has to run back to the center. I have to catch. So και οι δύο κάνουμε κάτι τώρα. Εγώ τον πιέζω. Κάνει το jiao sao και εγώ κάνω το jip sao. Το πιέζω, κάνει το jiao sao, κάνω το jip sao. Δεν κυνηγάει την κακιά μου ενέργεια, δεν κυνηγάει τα χέρια. Okay? Οπότε, όλες αυτές οι ασκήσεις είναι για να μάθουμε να παίζουμε με την ενέργεια, να διαβάζουμε και να αντιμετωπιούμε την ενέργεια. Γιατί στο chi sao δεν είναι κάτι που μπορούμε να το δούμε, η ενέργεια είναι κάτι που πρέπει να το αισθανθούμε. So, μέσα από αυτές τις ασκήσεις μαθαίνουμε πώς να λειτουργούμε σωστά στην ανάλογη ενέργεια. Okay? So again, all these drills are to learn how to manage and play with energy. Okay?
So we learn how to respond properly. Okay, so the energy is something you can't see, so we have to feel. Okay, θα κάνουμε το ίδιο, δηλαδή δεν θα κυνηγάμε την ενέργεια, okay, δεν θα κυνηγάμε τα χέρια, δεν θα κυνηγάμε την κακιά ενέργεια και δεν θα γυρνάμε μόνο στο κέντρο. Θα πρέπει τώρα να χτυπήσει, okay? Είναι ευκαιρία, okay? Τη στιγμή που εγώ του δίνω κακιά ενέργεια, δεν κυνηγάει το χέρι μου, δεν θέλει μόνο να έρθει στο κέντρο, αλλά θέλει να εκμεταλλευτεί και τη στιγμή. Okay? So, του δίνω την ανάλογη ενέργεια, έτσι. Δεν κυνηγάει, ξαναγυρνάει στο κέντρο του και με χτυπάει κιόλας. Κάνω το jigsaw, επιστρέφουμε. Πάμε πάλι στο luxao. Πιέζω, χτυπάει. Πιέζω, χτυπάει. Του δίνω την ανάλογη ενέργεια, έρχεται στο κέντρο, χτυπάει και μετά κάνω το jigsaw, έτσι. Κάνει το jiao-sao, γυρνάει, χτυπάει, κάνω το jigsaw. Απλώς δεν θα γυρνάτε μόνο στο κέντρο τώρα. Θα χτυπάτε πρώτα και μετά θα κάνετε. Έτσι. Okay, so now we're not going to chase bad energy. So not only we're going to return to the center, but we're going to strike forward. And we go to what we call hands-off thrust forward. Αυτό είναι η επόμενη παροιμία που λέει τα χέρια ξεκολλάνε, όθηση μπροστά. Χτυπάμε μπροστά. Όταν ένα χέρι φεύγει, έτσι δεν το κυνηγάμε, okay? Και όταν ξεκολλάει, χτυπάμε. Okay? Και έτσι με την αφή αισθάνεται και ανάλογα